Ψάει στα αρχίδια ρε μαλάκα εδώ. Μετά από μια επιτυχημένη κυνηγητική εξόρμηση. Το γετάκι. Να το έδειξα. Από εκεί πάνω φαίνεται. Κάπου. Μικρούτσικο είναι ρε. Μικρούτσικο, επειδή σπινιάρισε τώρα. Έφυγε με τις μπάντες, πήγε και σκύλα. Να τώρα. Άιντε. Ωραία πράγματα. Φιλικό είναι, φιλικό είναι. Για να δω. Καλός λόγος είναι ρε μαλάκα, πλάκα κάνεις. Κύριε μεγάλος. Τι δεν τρελώσεις, μια χαρά λόγος είναι. Για πάρε μια. Εγώ έχω να πω ότι από την εμπειρία μου μετά τέτοια τουφεκιά είχα να κάνω από το 1967. Είχα κάνει στην Καπαδοκία, γαμπρέ. Τότε, με κάτι Άγγλους ήμουνα. Stop. Stop. Άντε, μπράβο, μπράβο, μπράβο. Έλα κουπένα, μπράβο. Σε έτρεε η πουτάνα, Είδες πως τον όρμηξε μέσα. Την πήρα εγώ χαμπάρι και εσύ εγώ κάνω έτσι. Εγώ έβλεπα την Κρυφώνα. Η Κρυφώνα πάντα στα τελευταία εδώ. Για να ακούσουμε τη διήγηση τώρα. Δεν φεύγει ρε παιδί μου. Από εκεί που θα σταματήσει ο λαγός δεν θα φύγει μακριά. Γι' αυτό και το πρωί η Κρυφώνα γυρνούσε πίσω. Ο λαγός ήταν κάτω. Από την πρώτη αρχή. Λες να είναι ο ίδιος πάνω. Αυτό όχι ρε, αφού όχι.